Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το Περσέα, ο ημίθεος ήρωας και η ιστορία της Ανδρομέδας. Ο Περσέας και η Ανδρομέδα είναι δύο σημαντικές μορφές της ελληνικής μυθολογίας, των οποίων η ιστορία είναι γεμάτη περιπέτεια, ηρωισμό και ρομαντισμό. Ακολουθεί μια περιγραφή των κυριωτέρων σημείων του μύθου. Ο Ακρίσιος, ο βασιλιάς του Άργους, είχε μία μοναχοκόρη, τη Δανάη, αλλά δεν είχε γιους ώστε να κληρονομήσουν το βασίλειό του. Η επιθυμία του να αποκτήσει γιο ήταν τόσο μεγάλη που αποφάσισε να ταξιδεύσει μέχρι το μαντίο των Δελφών για να συμβουλευτεί την Πυθία. «Όχι εσύ, Ακρίσι, αλλά η κόρη σου η Δανάη θα αποκτήσει ένα γιο και αυτό το παιδί θα είναι η αιτία του θανάτου σου», του είπε η ιέρια του μαντίου. Για να εμποδίσει την πραγματοποίηση του χρησμού, ο Ακρίσιος έδωσε εντολή να κατασκευαστεί μία υπόγεια φυλακή στο κέντρο της αυλής του παλατιού του, όπου έκλεισε την όμορφη Δανάη. Μόνο η τροφός της Δανάη μπορούσε να την επισκέπτεται καθημερινά σε αυτό το παράξενο κελί που έμοιαζε με τάφο, για να της πηγαίνει φαγητό και να την φροντίζει. Όμως το σχέδιο του Ακρίσιου δεν στάθηκε ικανό να εμποδίσει το Δία να δει την κοπέλα και να την ερωτευτεί. Για να καταφέρει να την πλησιάσει, ο πατέρας των θεών μεταμορφώθηκε σε χρυσή βροχή που μπήκε μέσα στην υπόγεια φυλακή από μία σχισμή στη μεταλλική σκεπή της. Έτσι, έπειτα από λίγο καιρό η Δανάη έφερε στον κόσμο ένα γιο, τον Περσέα, και με την βοήθεια της τροφού της τον κράτησε κρυφό από τον κόσμο. Οι οργοί του Ακρίσιου είχαν περάσει 3 με 4 χρόνια, όταν μια μέρα, περπατώντας στην αυλή του παλατιού του, ο Ακρίσιος άκουσε μια παιδική φωνή κάτω από το έδαφος. Ήταν η φωνή του Περσέα, που γελούσε χαρούμενος παίζοντας. Οργισμένος ο βασιλιάς που εξαπατήθηκε, καταδίκασε σε θάνατο τη τροφό της κόρης του και ανάγκασε τη Δανάη να ομολογήσει μπροστά στο ιερό του Δία το όνομα του πατέρα του παιδιού της. «Το όνομα του είναι Δίας», ομολόγησε η Δανάη, αλλά ο Ακρίσιος θύμωσε ακόμα περισσότερο, πιστεύοντας πως η κόρη του έλεγε ψέματα. «Κλείστε μητέρα και παιδί σε μία λάναρκα, σφραγίστε τη και πετάξτε τη στη θάλασσα», διέταξε ο βασιλιάς και έτσι έγινε. Αλλά η λάρνακα δεν βούλιαξε. Παρασυρμένη από θαλάσσια ρεύματα, ταξίδεψε στο πέλαγος και έφτασε έπειτα από καιρό στη Σέριφο, ένα από τα νησιά των Κυκλάδων. Εκεί βασιλιάς ήταν ο Πολυδέκτης, ένας ψαράς που τον έλεγαν Δείκτη. Είδε τη λάρνακα να επιπλέει στο νερό και με τη βοήθεια μερικών συντρόφων του πέταξε στη θάλασσα ένα δίχτυ και την τράβηξε στη στεριά. Έτσι η Δανάη και ο Περσέας σώθηκαν από βέβαιο πνιγμό, αλλά όχι και από τις συμφορές που ήταν γραπτό να τους βρουν στο μέλλον. Στο νησί της Σερίφου, ο Περσέας μεγάλωσε στο νησί και έγινε ένα δυνατό παλικάρι που φρόντιζε τη μητέρα του, η οποία στο μεταξύ είχε γοητεύσει τον βασιλιά Πολυδέκτη. Μία μέρα ο βασιλιάς κάλεσε τον Περσέα σε ένα από τα συμπόσια του παλατιού, ζητώντας του, όπως και με τους υπόλοιπους καλεσμένους, να του φέρει δώρο ένα άλογο. Βέβαιος πως ο Περσέας, που είχε μεγαλώσει δίπλα σε ένα απλό ψαρά, δεν θα μπορούσε να εκπληρώσει την επιθυμία του. Ο νέος όμως δεν πτωήθηκε και ανακοίνωσε στο βασιλιά πως θα ερχόταν στο συμπόσιο, αλλά αντί για άλογο θα του έφερνε το κεφάλι της Μέδουσας, οι Γοργόνες. Η Μέδουσα ήταν μία από τις Γοργόνες, 3 τρομακτικές αδελφές με μορφή τεράτων. Στα χέρια τους είχαν νύχια αρπακτικού, στο κεφάλι τους αντί για μαλλιά ζωντανά φίδια και στην πλάτη χρυσά φτερά
που τους επέτρεπαν να πετούν τα μάτια τους με βλέμμα ανατριχιαστικό, μεταμόρφωναν σε πέτρα όποιον θνητόν τα κοιτούσε. Από τις 3 αδελφές η μόνη θνητή ήταν η Μέδουσα. Όταν ο Περσέας ξανασκέφτηκε την υπόσχεση που τόσο απερίσκεπτα είχε δώσει στο βασιλιά, ρίγησε. Ήταν υποχρεωμένος να τηρήσει την υπόσχεσή του, αλλά δεν είχε ιδέα πως θα τα καταφέρει. Σκεπτικός, άρχισε να περπατά κατά μήκο της ακτής του νησιού. Είχε φτάσει στην άκρη της ακτής, αλλά ακόμα δεν είχε βρει τη λύση. Αποκαμωμένος κάθισε σε ένα βράχο και έβαλε τα κλάματα. Αλίμονο, πώς θα βρω τις γοργόνες? Με τι τρόπο θα καταφέρω να πιάσω τη τροφερή Μέδουσα? Αναρωτιόταν. Ο πρώτος από τους θεούς που βοήθησε τον Περσέα ήταν ο Ερμής, ο αγγελιοφόρος των θεών. Οι γοργόνες ζουν στην άλλη άκρη του ωκεανού, κοντά στους κήπους των Εσπερίδων, εκεί που αρχίζει το βασίλειο της νύχτας, είπε ο Ερμής, προσφέροντας στον Περσέα ένα κοφτερό ξύφος. Μόλις έφυγε ο Ερμής, μπροστά στα έκπληκτα μάτια του Περσέα εμφανίστηκε η Αθηνά, που τον οδήγησε στις Νεάδες, τις νύφες του υγρού στοιχείου, που κατοικούσαν στο νησί σε μία σπηλιά εκεί κοντά. «Μόνον εσείς μπορείτε να βοηθήσετε τον Περσέα», τις παρεκάλεσε η Αθηνά αμέσως. Οι Νεάδες έσπευσαν να βοηθήσουν τον νέον. Η μία του έδωσε ένα ζευγάρι φθερωτά σανδάλια, η άλλη του φόρεσε στο κεφάλι το κράνος του Άδη που έκανε αόρατο όποιον το φορούσε, ενώ η τρίτη του έδωσε ένα σάκι, μέσα στο οποίο θα έπρεπε να βάλει το κομμένο κεφάλι της Μέδουσας. Ο θάνατος της Μέδουσας. Ο Περσέας ξεκίνησε αμέσως το ταξίδι του. Ελαφρύς σαπούπουλο, χάρη στα φθερωτά σαντάλια. Μπορούσε να πετάει ψηλά στον αέρα. Διέσχισε με ευκολία τον ωκεανό και έφτασε γρήγορα στα σύνορα του βασιλείου της νύχτας. Εκεί, στις υπόγειες στοές μιας μυστηριώδους σπηλιάς, που τη φιλούσαν οι γραιές, κρύβονταν οι εφιαλτικές γοργόνες. Οι γραιές, κόρες κι αυτές, όπως και οι γοργόνες, του θαλασσινού θεού Φόρκη. Ήταν 3 θεές με μορφή γερασμένων γυναικών. Φαλακρές από τότε που γεννήθηκαν, είχαν μόνο ένα δόντι και ένα μονομάτι που το δανείζονταν με τη σειρά. Για το λόγο αυτό φιλούσαν την είσοδο της σπηλιάς μία κάθε φορά και ποτέ όλες μαζί. Την στιγμή, μάλιστα, που η μία από τις γραιές έβγαζε το μάτι για να το παραδώσει στην επόμενη, ήταν και οι 3 τους τυφλές. Ο Περσέας φόρεσε το κράνος του Άδη που τον έκανε αόρατο. Πλησίασε τις θεές και τη στιγμή που το μοναδικό τους μάτι άλλαζε χέρια, το άρπαξε σαν αστραπή. «Θα σας το επιστρέψω το μάτι σας, εάν μου δείξετε που κρύβονται οι γοργόνες», απάντησε αποφασιστικά ο Περσέας στις 3 γριές που άρχισαν να διαμαρτύρονται. Αφού πήρε την απάντηση που ήθελε, ξεκίνησε το ταξίδι του μέσα στη σπηλιά, με την προστασία της Αθηνάς που τον ακολουθούσε σιωπηρά. Περπάτησε αρκετή ώρα μέσα στο λαβύρινθο με τις υπόγειες ήριγες, ώσπου έφτασε στη κρυψώνα των γοργόνων, που κοιμόταν ανυποψίαστες, πλησίασε τη Μέδουσα και, κοιτάζοντας την αντανάκλασή της στην ασπίδα της Αθηνάς, ώστε να αποφύγει το θανατηφόρο βλέμμα της, σήκωσε το σπαθί του και με μία γρήγορη κίνηση έκοψε το φοβερό κεφάλι. Πίγασος, το φθερωτό άλογο, από το άψυχο σώμα της τερατώδους Μέδισσας δεν έτρεξε μόνο αίμα. Από τον ακέφαλο λαιμό της πετάχτηκε ένα φθερωτό άλογο, ο Πίγασος, και ένας γίγαντας, ο Χρυσάωρας. Ο Περσέας, αφού έβαλε το κομμένο κεφάλι της Μέδουσας στο σακί του,
ανέβηκε στη ράχη του φτερωτού Πήγασου και πέταξε μακριά από τη σπηλιά. Οι άλλες δύο γοργόνες, που στο μεταξύ είχαν ξυπνήσει, βλέποντας το ακέφαλο σώμα της αδελφής τους, πήραν στο κυνήγι το Περσέα. Έτρεξαν οργισμένες έξω από τη σπηλιά και συνέχισαν την καταδίωξη στους ουρανούς. Όμως ο Περσέας, φορώντας το κράνος του Άδη, έγινε αόρατος και κατάφερε να τους ξεφύγει και να εξαφανιστεί. Ανδρομέδα. Στον δρόμο της επιστροφής του από την Σέριφο, ο Περσέας πέρασε από την Αιθιοπία. Εκεί αντίκρισε μια πανέμορφη κοπέλα αλυσοδεμένη επάνω σε ένα βράχο, την Ανδρομέδα, κόρη του βασιλιά Κηφαία και της Κασιόπιας. Η μητέρα της κοπέλας, περήφανη για την ομορφιά της, είχε τολμήσει να ανταγωνιστεί τις Νηριίδες. Εκείνες, θυμωμένες, έτρεξαν στον πατέρα τους, τον Ποσειδώνα, για να εκδικηθεί την προσβολή. Ο Θεός, οργισμένος, έστειλε ένα φοβερό δράκο που γεννήθηκε από τα φρεσμένα κύματα για να καταστρέψει την Αιθιοπία. Ο βασιλιάς της χώρας, απελπισμένος, έτρεξε στο ματίο του Άμμονα να ζητήσει βοήθεια. Η κόρη του Κηφαία και της Κασιόπιας, η Ανδρομέδα, έπρεπε να θυσιαστεί για να σταματήσει η συμφορά. Ήταν ο τρομερός χρησμός που έδωσε το μαντίο. Έτσι, η κοπέλα δέθηκε επάνω σε ένα βράχο για να την κατασπαράξει το θαλάσσιο τέρας του Ποσειδώνα. Και εκεί την είδε για πρώτη φορά ο Περσέας. «Θα ελευθερώσω την κόρη σας, εάν μου υποσχεθείτε ότι θα μου δώσετε το χέρι της», είπε ο Περσέας στους γονείς της κοπέλας, έχοντας ακόμα μαζί του τα θεϊκά όπλα που του είχαν δώσει οι νύφες. Δεν δυσκολεύτηκε καθόλου να σκοτώσει το δράκο. Όμως ο Φινέας, ο αδελφός του Κηφαία, που είχε βάλει σκοπό να παντρευτεί εκείνος την Ανδρομέδα, επιτέθηκε στο Περσέα για να τον εξοντώσει. Εκείνος όμως, χρησιμοποιώντας το κεφάλι της Μέδουσας με το θανατηφόρο βλέμμα, μεταμόρφωσε σε πέτρα το Φινέα και τους στρατιώτες του. Ελεύθερος και με την όμορφη Ανδρομέδα στο πλευρό του, ο Περσέας μπορούσε πλέον να επιστρέψει στη Σέριφο. Η επιστροφή στην Σέριφο. Όταν έφτασε στο νησί, ο Περσέας χρησιμοποίησε για άλλη μια φορά τις μαγικές δυνάμεις της Μέδουσας, ώστε να γλιτώσει τη μητέρα του Δανάη από την ενοχλητική πολιορκία του βασιλιά Πολυδέκτη. Ο ήρωας έβγαλε από το σακί του το κομμένο κεφάλι της Γοργόνας και το κράτησε μπροστά τα μάτια του βασιλιά, ο οποίος μεταμορφώθηκε αμέσως σε πέτρα. «Από εδώ και μπρος, ο βασιλιάς της Σερίφου θα είναι ο δείκτης», ανακοίνωσε ο Περσέας, ανταμείβοντας έτσι τον άνθρωπο που του είχε σώσει κάποτε τη ζωή και τον είχε μεγαλώσει σαν πατέρας. Ο Ερμής, που είχε τόσο βοηθήσει το Περσέα στις περιπέτειες και τα κατορθώματά του, ανέλαβε να επιστρέψει στις Ναϊάδες τα μαγικά αντικείμενα που τους άνοικαν. Τα φθεροντά σανδάλια, το σακί και το κράνος του Άδη. Ο Περσέας εμπιστεύτηκε στην Αθηνά το κεφάλι της Μέδουσας, το οποίο η θεά τοποθέτησε στο κέντρο της ασπίδα της. Οι περιπέτειες του Περσέα όμως δεν είχαν φτάσει στο τέλος τους. Ο χρησμός που τόσα χρόνια πριν είχε προβλέψει το χαμό του παππού του Ακρίσιου δεν είχε ακόμα επαληφθεί. Η επιστροφή στο Άργος. Ο Περσέας φλεγόταν από την επιθυμία να επιστρέψει στην πατρίδα του, το Άργος. Ο βασιλιάς Κρίσμος, μαθαίνοντας τις προθέσεις του εγγονού του, εκατέλειψε την πόλη και κατέφυγε στη Λάρισα, ελπίζοντας να αποφύγει την εκπλήρωση του φοβερού χρησμού. Ο Περσέας, που ήταν ήδη στο δρόμο για το Άργος, ταξιδεύοντας με τη γυναίκα του, την Ανδρομέδα, αποφάσισε να πάει στη Λάρισα για να λάβει μέρος στους αγώνες που διοργάνωνε ο βασιλιάς της πόλης προς τιμή του πατέρα του. Επέλεξε τη δισκοβολία. Πήρε θέση στο αγωνιστικό χώρο και έριξε με όλη του τη δύναμη το δίσκο όσο πιο μακριά μπορούσε. Το βαρύ αντικείμενο,
Όμως ξέφυγε από την πορεία του και χτύπησε έναν από τους θεατές στο κεφάλι, σκοτώνοντάς τον στη στιγμή. Ο άτυχος θεατής δεν ήταν άλλος από τον Ακρίσιο. Έτσι, ο ηλικιωμένος γεμόνας του Άργους σκοτώθηκε από το χέρι του εγγονού του, όπως ακριβώς είχε προβλέψει το μαντίο των Δελφών χρόνια πριν. Ανάμεσα στα αστέρια του ουρανού, ο Περσέας δεν δέχτηκε να στεφθεί νέος βασιλιάς του Άργους. Ο πόνος για το χαμό του παππού του, που ο ίδιος προκάλεσε άθελά του, ήταν αβάσταχτος. Θα γίνω βασιλιάς της Τύρινθας, στη θέση του ξαδέλφου μου Μεγαπένθη, ο οποίος με τη σειρά του θα γίνει βασιλιάς του Άργους, αποφάσισε ο Περσέας. Από τον ευτυχισμένο γάμο του με την Ανδρομέδα, ο Περσέας απέκτησε πολλά παιδιά, από τα οποία ήταν γραπτό να γεννηθούν πολλοί και σημαντικοί ήρωες. Ανάμεσά τους και ο Ηρακλής. Στο τέλος της επίγειας ζωής τους, οι δύο σύζυγοι τιμήθηκαν ως ημίθεοι και έγιναν αστερισμοί. Ο Περσέας και η Ανδρομέδα στέλνουν πλέον τη λάψη τους στον κόσμο από τον ουρανό, διατηρώντας ζωντανές τη μνήμη των ανθρώπων τις θαυμαστές τους περιπέτειες. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, παρακαλώ κάντε εγγραφή.